Η έναστρη νύχτα είναι ελαιογραφία σε καμβά του Vincent van Gogh. Συγκεκριμένα ο πίνακας απεικονίζει τη θέα από το δυτικό παράθυρο του δωματίου στο άσυλο που διέμενε ο Vincent van Gogh μετά τον αυτοακρωτηριασμό του αριστερού του αυτιού. Απεικονίζει την ώρα λίγο πριν την ανατολή του ηλίου με την προσθήκη ενός εξειδανικευμένου για αυτόν χωριού όπως παρατηρούμε δεξιά κάτω. Επίσης έχει καταφέρει να ενώσει τη γη με τον ουρανό με ένα φλογόσχημο κυπαρίσι, ένα δέντρο που κατά παράδοση μας συνδέει με τα νεκροταφεία και το πένθος. Επίσης, κάτι πολύ χαρακτηριστικό στον Vincent van Gogh είναι οι υφολογικές του επιλογές. Όπως παρατηρούμε πάνω στον ουρανό, υπάρχουν δύο τέτοιες υφολογικές επιλογές. Αυτές οι ελικοειδείς καμπύλες, κυματιστές ελικοειδείς καμπύλες και η γραμμοσκίαση με πολύ έντονες κοφτές πινελιές. Γενικότερα, ο Vincent van Gogh κατάφερε να δημιουργήσει ένα δικό του κόσμο στη ζωγραφική, με δικιά του κίνηση, με δικό του χρώμα και με το δικό του συναίσθημα. Εσάς σας αρέσει ο τρόπος με τον οποίο ζωγράφιζε?